Οδυνηρίας Έλευσης, ένα podcast του Οδείου Ελευσίνας Σάκης Πετρόπουλος. Καλησπέρα σε όλους. Είναι το podcast του Οδείου Ελευσίνας Σάκης Πετρόπουλος. Ακόμα μία μέρα ψυχανάλυσης, γιατί όπως προκύπτει πιο πολύ ψυχανάλυση δική μου είναι, και γιατί να μην γλιτώσουμε χρήματα σε γιατρούς κτλ. Ένα podcast λοιπόν που αποφάσισα να κάνω, όπως είπα και στην αρχή του πρώτου επεισοδίου, τέλειος αυθόρμητα. Η αλήθεια είναι ότι έτσι γίνονται τα πιο όμορφα πράγματα. Και επίσης αλήθεια είναι ότι έχουμε χάσει λίγο από τον αυθορμητισμό μας. Το θέμα είναι τι κάνουμε. Ότι οι ρυθμοί ζωής πλέον δεν επιτρέπουν για φυσιολογικές ανθρώπινες σχέσεις. Τι εννοούμε φυσιολογικές? Για τον καθένα αυτό είναι λίγο διαφορετικό, αλλά σίγουρα νομίζω ότι σε κανέναν δεν αρέσει αυτό που ζούμε τα τελευταία 10 χρόνια, και ας μην το παραδεχόμαστε. Οι οθόνες μας απορροφούν όλο και πιο πολύ και ο φόβος της τεχνητής νοημοσύνης είναι πλέον υπαρκτός. Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά πώς δεν έχουν βάλει ένα μετρικό ένσεκτο. Δηλαδή, ό,τι και να γίνει, να μην μπορέσουν ποτέ να κάνουν κακό στους ανθρώπους. Αυτό δεν έχει μπει από την αρχή. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Κανείς δεν ξέρει πραγματικά που θα οδηγήσει όλο αυτό. Δεν ξέρω εάν έχετε παρακολουθήσει όλοι την πορεία της τεχνολογίας τα τελευταία χρόνια. Για όσους δεν το έχουν κάνει, ζούμε σε εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Τα πάντα γίνονται μέσω τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή αυτό που λέμε AI στα ελληνικά. Ναι, ήταν αστείο. Το πρόβλημα είναι ότι προχωράει τόσο γρήγορα που δεν νομίζω ότι μπορεί να ελεγχθεί πλέον. Θα μπορούσε κάλλιστα να βάλουν για παράδειγμα τον Πούτιν να πει τώρα ρίχνω ένα πυρηνικό πύραυλο και πιάστε με. Είναι τελείως εφικτό, πανεύκολο, χωρίς κανένα προβληματισμό να γίνει αυτό σήμερα, την ώρα που μιλάμε. Με αποτέλεσμα, άντε να πεις μετά ότι δεν το είπε, άντε να πιστεί ο αμυνόμενος ότι δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Με λίγα λόγια, κινδυνεύουμε με την έλευση του χάους. Όσο βοήθεια μας παρέχει, όπως και σε όλα τα πράγματα τα τελευταία χρόνια που μας τα παρέχουν απλόχερα και σιγά σιγά μας τα παίρνουν ή μας τα παρέχουν με κάποιο τίμημα, οικονομικό ή προσωπικών δεδομένων ή ψυχικό, δεν είναι καθόλου δύσκολο να παρατηρήσει κάποιος την ψυχική υγεία των ανθρώπων αυτόν τον καιρό, και επίσης δεν είναι και τίποτα τρομερά δύσκολο να καταλάβει κανείς ότι ο τρόπος που ζούμε, το χάσιμο της επαφής με τη φύση που όσα οργανισμοί έχουμε ανάγκη, έχουν κάνει τον άνθρωπο να αποξενωθεί, να βρίσκει εύκολες λύσεις για την ευτυχία, την πρόσκαιρη ευτυχία, να αναζητά μόνο διασκέδαση και όχι ψυχαγωγία. Αν και σε αυτό έχω πολλές ενστάσεις, η αλήθεια είναι. Έχω την εντύπωση ότι πάρα πολλοί έχουν ανάγκη την ψυχαγωγία, πάρα πολλοί. Και αυτό το βλέπεις όταν βλέπουν ένα πολύ σωστά και έντιμα διατυπωμένο δρόμενο, μια θεατρική παράσταση, μια συναυλία. Όταν λέω σωστά διατυπωμένο, εννοώ με πραγματική μελέτη από πίσω για το πώς πρέπει να παρουσιαστεί κάτι. Έτσι λοιπόν φτάνουμε στο τι μας γεμίζει την ψυχή. Ποια είναι τα πράγματα που μας γεμίζουν την ψυχή? Όταν μιλάμε για τέχνη, όταν μιλάμε για μουσική, όταν μιλάμε για ζωγραφική, για χορό, είναι κάτι που είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την ανθρώπινη οντότητα.
Δηλαδή δεν κάνουμε μουσική, είμαστε μουσική. Δεν είναι κάτι που κάνουμε, είναι κάτι που είμαστε. Πολύ απλά γιατί είμαστε συχνότητες. Η μουσική είναι μια τέχνη εν χρόνο. Είναι κάτι το ιδεατό. Είναι ανθρώπινο επίτευγμα. Δεν υπάρχει στη φύση. Δεν θα ακούσεις καμία σονάτα από κανένα δέντρο ή καμία συμφωνία από κανένα ποτάμι. Θα ακούσεις συχνότητες, πολύ όμορφες συχνότητες, αλλά η διευθέτηση των συχνοτήτων στον χρόνο λέγεται μουσική. Και αυτό είναι ένα τελείως ανθρώπινο επίτευγμα. Με αυτή την έννοια λοιπόν, η μουσική είναι άρρηκτη με την ανθρώπινη προσωπικότητα, με την ανθρώπινη οντότητα, με την ανθρώπινη υπόσταση. Έτσι λοιπόν, όταν βλέπουμε μια πραγματικά καλά δομημένη παράσταση ή συναυλία, αμέσως νιώθουμε μια αρχαίγονη χαρά και ένα αίσθημα όχι μόνο ευεξίας, αλλά ολοκλήρωσης. Γιατί έχουμε ανάγκη αυτή την ολοκλήρωση? Τι μας λείπει? Μπορούμε να πούμε σε πολύ φιλοσοφικά ζητήματα. Για πολλούς είναι ανάγκη του να φτάσουν στον Θεό, σε μια ανώτερη θεϊκή ύπαρξη. Για άλλους είναι η ανάγκη να φτάσουν στο μικρό παιδί που έχουν μέσα τους, και για άλλους είναι να απαλύνουν τις πληγές τους. Όπως και να έχει, η μουσική εκπληρεί όλες αυτές τις υποσχέσεις. Έτσι λοιπόν, καταλήγουμε στο ερώτημα, γιατί ένα παιδί να μάθει μουσική? Η απάντηση είναι, μπορεί και να μην μάθει. Μπορεί και να έχει μια ζωή χωρίς να έχει τη μουσική ως σύντροφο της ζωής του, να έχει μια δουλειά καθημερινή και να απολαμβάνει τη μουσική ως ακροατής. Αυτό δεν είναι καθόλου αμεληταίο. Το να είσαι όμως καλός ακροατής προϋποθέτει τριβή, γνώση, ψάξιμο και κόπο. Το θέμα είναι εάν είσαι συνειδητός ακροατής ή ακούς ασυνείδητα. Εάν όμως τύχει να ξεκινήσει ένα παιδί μουσική, αυτό το δώρο που θα του έχει συμβεί θα το έχει μαζί του σε όλη του τη ζωή, σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής του, σε όλες τις εμπειρίες του. Θα συνδέσει γεγονότα με μουσικές που άκουγε τη στιγμή που γινόντουσαν, με αποτέλεσμα η ανάμνηση να είναι πάρα πολύ δυνατή και αυτόματη κάθε φορά που γίνεται αυτό το άκουσμα. Επανερχόμενος στη συζήτηση του είμαστε συχνότητες, υπάρχει μια θεωρία για το σύμπαν, η οποία λέει ότι αποτελείται από υπερχορδές. Όταν ένας κιθαριστής λοιπόν παίζει κιθάρα, παίζει το μουσικό όργανο το οποίο παλεύει να κατακτήσει, εκτός από το ψυχικό καλό που του κάνει αυτή η προσπάθεια και η ευχαρίστηση όταν καταφέρνει κάτι, η συγκεκριμένη στιγμή της δόνησης της χορδής που ταλαντώνεται, αυτή η ταλάντωση κινεί τα μόρια του αέρα και αυτό το φαινόμενο παράγει ήχο. Είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Η δονήση λοιπόν της χορδής είναι μηχανική ενέργεια. Είναι ζωντανό πράγμα. Είναι μια ενέργεια που δονεί το σώμα του μουσικού. Αυτό λοιπόν έχει ως άμεση συνέπεια την επικοινωνία με συμπαντικές δυνάμεις, με κοσμικές δυνάμεις, οι οποίες όμως είναι απολύτως φυσικές. Δεν μιλάω μεταφυσικά αυτή τη στιγμή. Είναι επιστήμη, είναι φυσική. Όταν λοιπόν έχει αυτή την εμπειρία σε όλη τη ζωή, δεν μπορεί να βλέπει την υπόλοιπη καθημερινότητα με το ίδιο μάτι. Όχι καλύτερα ή χειρότερα, απλά διαφορετικά. Διαφορετικά όμως συγχρόνως σημαίνει ότι διηλύζει τα πράγματα πολύ πιο γρήγορα, μπορεί να αναλύσει καταστάσεις συναισθηματικού χαρακτήρα σίγουρα πολύ πιο εύκολα, γιατί εξασκεί το συναίσθημά του καθημερινά. Ένας σολίστ δηλαδή επιλέγει να παίξει κάθε φορά με τρόπο τραγικό, ευγενικό, τρυφερό, σκληρό. Όλοι αυτοί οι τρόποι παίξηματος είναι συνειδητές επιλογές, όχι ακούσιες. Άρα έχει μια ευχέρεια να διαχειρίζεται καταστάσεις εύκολα, ή τέλος πάντων πιο εύκολα από κάποιον που δεν έχει τη μουσική στη ζωή του. Εάν λοιπόν τώρα μιλήσουμε για τις ευεργετικές επιδράσεις που έχει στην ευφυΐα,
ίσως είναι γνωστό σε αρκετούς, αλλά και σε όσους δεν είναι. Μπορούμε να αναφέρουμε το λεγόμενο Mozart Effect, το φαινόμενο Mozart. Έχουν γίνει έρευνες όπου στη μισή τάξη για κάποιο χρονικό διάστημα έπαιζαν για αρκετή ώρα Mozart στους μαθητές και στη μισή τάξη την υπόλοιποι δεν έπαιζαν. Γιατί Mozart? Το πείραμα ήταν για το Mozart. Εάν προχωρήσουμε σε αυτή την επιστήμη, θα μάθουμε ότι κάθε συνθέτης έχει διαφορετικές επιδράσεις στην ψυχοσύνθεση και στην νευρολογία του εγκεφάλου. Ο Mozart λοιπόν αναπτύσσει την γεωμετρία. Ανακάλυψαν λοιπόν ότι οι μισοί μαθητές που άκουγαν Mozart είχαν αναπτύξει την έννοια της γεωμετρίας. Μπορούσαν να δουν συστήματα πολύ πιο εύκολα, όπως για παράδειγμα ένας προσωπάρχης σε μια εταιρεία που βλέπει τα πράγματα από ψηλά και βλέπει όλες τις διακλαδώσεις της εταιρείας από πάνω. Και μετά φυσικά τέθηκε το φιλοσοφικό ερώτημα για το αν πρέπει να φτιάχνουμε managers μέσω της μουσικής. Για την επίδραση της μουσικής του Mozart λοιπόν επισημαίνουν οι ειδικοί ότι ομαλοποιεί τη λειτουργία του καρδιακού κύκλου και μειώνει τους παλμούς, μειώνει το στρες στα νεογέννητα μωρά. Η μουσική του Mozart βελτιώνει την όραση ακόμα, τη συγκέντρωση και την ακρίβεια. Σε τεστ για την όραση 60 ασθενείς άκουσαν για 10 λεπτά τη σονάτα για 2 πιάνα σε ντο μείζωνα και βελτίωσαν τη συγκέντρωσή τους και την ακρίβεια. Και ακόμα με μια έρευνα του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών προάγει το ρυθμό ανάπτυξης του κυπρίνου, της τσιπούρας και γενικά συγκεκριμένων ειδών ψαριών. Φυσικά δεν λείπει ο αντίλογος, αλλά σίγουρα είναι πάρα πολλές οι έρευνες υπέρ της επίδρασης της μουσικής του Mozart, συγκεκριμένα και γενικά της μουσικής. Υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη που λέγεται μουσικοθεραπεία. Η έρευνα λοιπόν έγινε το 1993 από τον Franz Rauscher, τον Gordon Shaw και την Catherine Key και δημοσιεύθηκε σε ένα τεύχος του Nature. Απλά ακούγοντας μια σονάτα του Mozart, αυτό οδήγησε τους μαθητές σε προσωρινή βελτίωση της απόδοσης των μαθητών της τάξης σε πάρα πολλά θέματα. Για 10 λεπτά λοιπόν ήταν αυτή η ακρόαση και μετά συμπλήρωσαν κάποιο τεστ με κάποιες ερωτήσεις. Οι μαθητές που άκουσαν Mozart είχαν εμφανή διαφορά, λέει η έρευνα, στη συγκέντρωση, στην ακρίβεια της σκέψης. Παρ' όλα αυτά, μια ακόμα έρευνα το 2010 έδειξε ότι αυτή η έρευνα ήταν σίγουρα θετική, αλλά τα θετικά συμπεράσματα που έδειξε από τη συγκεκριμένη μουσική του Mozart είχε σχεδόν τα ίδια ή ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα με κάθε είδος μουσικής. Με λίγα λόγια, με την ακρόαση της μουσικής γενικά. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα έχει δημιουργηθεί μια ολόκληρη βιομηχανία από τα 90s και μετά, όπου CD με κλασική μουσική, αμέτρητα βιβλία έχουν δημιουργηθεί. Έχουμε δει πάρα πολλά βίντεο και σίγουρα οι γονείς το γνωρίζουν, Mozart for your baby κτλ. Και μάλιστα το 1998 ο κυβερνήτης της Georgia Zell Miller έφτασε στο σημείο να προτείνει ένα ποσό ώστε να ξοδευτεί ώστε ένα τουλάχιστον CD να σταλεί σε κάθε νεογέννητο στην πολιτεία. Λοιπόν, όπου υπάρχει καπνός υπάρχει φωτιά. Αυτή είναι η έννοια της έρευνας, όχι απόλυτη αλήθεια, αλλά να μας οδηγήσει σε κατευθύνσεις. Γιατί πρέπει να είμαστε τελείως αντικειμενικοί. Πάντως, η προσωπική εμπειρία της δασκαλίας των 30 χρόνων και, το λέω και δεν το πιστεύω, αλλά μάλλον είναι αλήθεια, γιατί στο ξύπνιο μου αυτό βλέπω, μου το λένε και άλλοι, προσπαθώ να επιλέξω ανάμεσα στις δύο ζωές που ζω, στον ύπνο μου και στο ξύπνιο μου. Αλλά ξαναγυρνώντας την έρευνα, δείχνει ότι τα παιδιά που ασχολούνται με τη μουσική, μιλάω για τα μουσικά παιδιά, είναι πολύ καλύτεροι μαθητές στο σχολείο. Στη ζωή τους πηγαίνουν μετά καλύτερα, γιατί το σχολείο το κάνουν απλά αγκαρία και τελικά βγαίνουν πιο έξυπνα στην καθημερινότητά τους, γιατί ισχύει και συνθήκη το ότι δεν μου αρέσει το σχολείο και δεν θέλω να αφιερώσω ενέργεια προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί εγώ ακούω για παράδειγμα μουσικές που μου αρέσουν και είμαι μόνο γι' αυτό. Γενικά υπάρχει μια άρνηση προς το σχολείο. Όπως και να έχει,
η ενασχόληση, για παράδειγμα, με τη θεωρία της μουσικής και όχι με το όργανο, κάνει τα παιδιά να κάνουν συνάψεις στον εγκέφαλο για πράγματα που δεν θα έκαναν άλλα μαθήματα. Για παράδειγμα, ένα 5 των μαθηματικών είναι πάντα ένα 5. Ένας αριθμός. Στη μουσική, ένα ντο μπορεί να είναι σκληρό, ευαίσθητο, τραγικό, τραχή, τρυφερό. Έχει τόσα πολλά επίθετα από πίσω. Μπορεί να είναι από βιολοντσέλο, από πιάνο, από κιθάρα. Έχει τόσες πολλές χρειές, δηλαδή ηχοχρώματα, παραμέτρους που δεν μπορεί να έχει άλλη επιστήμη. Η μουσική είναι μαθηματικά, αλλά όμως περιέχονται μέσα στην μουσική. Και αυτό γιατί η μουσική έχει και κάτι ζωντανό. Έχει τη μηχανική ενέργεια που λέγαμε πριν, τον ήχο. Έχει τη συναισθηματική διαπαιδαγώγηση και εξάσκηση που δεν έχουν οι επιστήμες. Η στιγμή επιστήμη εννοώ, έτσι. Και όπως είπαμε και στο πρώτο επεισόδιο, η μουσική είναι επιστήμη, τέχνη, φιλοσοφία, διαλογισμός. Γιατί φιλοσοφία? Τι να πρωτοπούμε. Κάθε μουσικό έργο είναι μια στάση της ζωής. Μπορούμε φυσικά να πάμε και πολύ πιο μακριά, στον Βάγνερ και στις συζητήσεις που έκανε με τον Χάιντεγκερ, τον Νίτσε, τον Σόπενχάουερ και με άλλους φιλόσοφους και μουσικολόγους της εποχής, καθώς η μουσικολογία και η αισθητική της μουσικής ξεκίνησε αρχές του 19ου αιώνα. Όλοι οι συνθέτες παραθέτουν τις φιλοσοφικές τους αναζητήσεις και φυσικά ένα σοβαρό συνθέτης όταν γράφει ένα κλασικό έργο. Όταν λέμε κλασικό έργο εννοούμε ένα έργο, για παράδειγμα, συμφωνικής μουσικής, ή ντουέτο, ή κουαρτέτο, ή τρίο, ή σεξτέτο, ή σεπτέτο, ανάλογα δηλαδή με τον αριθμό των οργάνων που περιέχει ένα έργο. Πάντως ένα έργο, δεν μ' αρέσει η λέξη έντεχνο, λόγιο είναι ίσως πιο καλή λέξη. Όπως για παράδειγμα τα έργα που ζητούνται από το δίπλωμα της σύνθεσης. Κάθε έργο λοιπόν τέτοιο δεν μπορεί να μην έχει μια φιλοσοφία μέσα του. Κάθε νότα πρέπει να έχει μια αιτία ύπαρξης, μια δικαιολογία για να υπάρχει στο έργο. Δεν μπορεί να υπάρχει καμία νότα περιττή. Από την αντίθετη μεριά, η αυτοσχεδιαστική μουσική μπορεί να έχει περιττές νότες, αλλά όμως οι αυτοσχεδιαστές υψηλού επίπεδου δεν έχουν καμία νότα περιττή επίσης. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα του Φρανκ Αμπάλ με τον Τσικόρια, όπου σε έναν από τους δίσκους λέει θα ήθελα να κόψω αυτή τη νότα από το δίσκο, από την ηχογράφηση, γιατί δεν μου αρέσει και νομίζω ότι ήθελα να παίξω κάτι άλλο εκεί. Και ο Τσικόρια τον ρωτάει, τότε γιατί την έπαιξες? Δηλαδή δεν υπήρχε κανένα ερώτημα για το τι παίζω τη στιγμή που αυτοσχεδιάζω, είναι όλα συνειδητά για τον Τσικόρια, οπότε ό,τι έπαιξες αυτό ήθελες να παίξεις. Η τέχνη του αυτοσχεδιασμού είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση και μια πολύ σπουδαία διαλογιστική διαδικασία, γιατί είναι διαλογιστική διαδικασία. Να συνθέτω εκείνη τη στιγμή δηλαδή. Αυτό σημαίνει αυτοσχεδιασμός. Στο μάθημα του αυτοσχεδιασμού λέω στα παιδιά ότι υπάρχουν δύο είδη αυτοσχεδιασμού. Δυτικού τύπου και ανατολικού τύπου. Τι εννοώ με αυτό? Η διαχείριση του χρόνου στους δύο κόσμους, τον δυτικό κόσμο και τον ανατολικό κόσμο της ανατολικής μουσικής, είναι τελείως διαφορετική. Ένα κομμάτι bebop του 1940 του Τσάρλι Πάρκερ και του Ντίζι Γκιλέσπι έχει τόσο γρήγορες συναλλαγές συγχορδιών και κλιμάκων που πρέπει να είσαι στις επάλξεις ως μουσικός για κάθε δευτερόλεπτο, εννοώντας ότι η διαχείριση του χρόνου του δυτικού ανθρώπου είναι σε μια πολύ πιο γρήγορη ταχύτητα και αυτό φαίνεται και στην καθημερινότητά τους. Ζούμε στις πόλεις, είμαστε άνθρωποι των πόλεων, των μέσων μεταφοράς, της καθημερινότητας στους δρόμους, στα φανάρια, στην κίνηση. Οι Ανατολίτες έχουν όλο το χρόνο μπροστά τους να απλώσουν τον δρόμο. Όταν λέω δρόμο εννοούμε
όχι κλίμακες, αλλά αυτό που εννοούν οι δυτικοί κλίμακες, γιατί ο δρόμος έχει άλλη έννοια. Κάθε δρόμος, όπως οι ελληνικοί δρόμοι, όπως η Χιτζάζ, η Σαμπάχ, έχουν έναν ολόκληρο κόσμο μέσα τους. Έναν ολόκληρο χαρακτήρα και μια προσωπικότητα. Αυτό λοιπόν, επειδή οι Ανατολίτες το σέβονται πάρα πολύ, δεν παίζουν ξένα προς τον δρόμο πράγματα όταν έχουν επιλέξει να αυτοσχεδιάσουν σε έναν μόνο δρόμο. Ακόμα πιο κλασικό παράδειγμα είναι οι Ινδοί που παίζουν πρωινές ράγκας, βραδινές ράγκας μόνο, γιατί έχουν άμεση σχέση με τη θρησκεία. Δηλαδή ένα έργο, ένα κομμάτι που είναι για το πρωί δεν το παίζουν το βράδυ, γιατί αυτό είναι αντίθετο με τη θρησκεία τους. Όταν λοιπόν στην Περσία με το ούτι ξετυλίγει ο αυτοσχεδιαστής ένα ταξίμι ή στην Ήπειρο με το κλαρίνο ένα μυρολόι, θα έχει όλο το χρόνο να απλώσει αυτό το δρόμο, να τον ξετυλίξει σαν κουβάρι σιγά σιγά. Θα δώσει το χρόνο και στον ακροατή και στον εαυτό του να μοιηθεί στο περιβάλλον, στον κόσμο, στον πλανήτη αυτού του κόσμου, αυτής της κλίμακας, ώστε να μπορέσει να φτάσει στην Νιρβάνα. Αυτός είναι ο σκοπός της Ανατολής. Να φτάσει στο ανώτερο πνευματικό επίπεδο που είναι η Νιρβάνα. Ο Δυτικός δεν το έχει αυτό. Σίγουρα θέλει να φτάσει μέσω της μουσικής σε ψηλά επίπεδα και πάλι είναι διαλογιστική διαδικασία, αλλά έχει όμως τελείως διαφορετική αντιμετώπιση από τον Ανατολίτη. Για όσοι δεν γνωρίζουν τον Ross Daly για παράδειγμα, μπορούν να ακούσουν και να τον ψάξουν. Ο Ross Daly για παράδειγμα είναι ένας Ιρλανδός μουσικός που έχει εγκατασταθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Κρήτη από το 1982, και οι μουσικές του περιλαμβάνουν μια μίξη όλης της λεκάνης της Μεσογείου, φτάνοντας μέχρι και την Περσία και την Αίγυπτο και την Κωνσταντινούπολη, παίζοντας πάνω από 100 όργανα ο ίδιος. Έχει επίσης δημιουργήσει το εργαστήριο μουσικής Λαβύρινθος στο Χουδέτσι της Κρήτης, όπου γίνονται φανταστικά σεμινάρια, και γενικώς είναι ένας παγκόσμιος μουσικός που σίγουρα όμως έχει την ελληνική, ανατολική mentality, φιλοσοφία του να απλώνει τα πράγματα στον χρόνο, να ξετυλίγει το κουβάρι, τον μύτο της Αριάδνης ίσως, ώστε όλο το κομμάτι, όλο το έργο να απογειωθεί με το χρόνο του. Και γενικότερα ένα ταξίμι που ξεκινάει ένας μουσικός, ακόμα και ένας Έλληνας που παίζει μπουζούκι, εννοείται, γιατί είμαστε το σταυροδρόμι της Ανατολής και της Δύσης, δεν θα το κάνει σε 1 λεπτό 2. Θα μπει μες στον κόσμο. Φυσικά στο ταξίμι θα παίξεις και άλλα ηχοχρώματα εκτός από ένα μόνο δρόμο. Πάντως η ανατολική φιλοσοφία του αυτοσχεδιασμού είναι ο χρόνος. Δίνω ο χρόνος στα πράγματα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη διαφορά από τη Δύση. Φανταστείτε τους δρόμους της Νέας Υόρκης με τον Εφράτη του Ιράκ, για παράδειγμα, ή στο Μαρόκο, ή στην Κωνσταντινούπολη, που είναι με το Κομπολόι και βλέπουν το Βόσπορο. Άρα λοιπόν η σύνθεση είναι: κατασκευάζω ένα έργο, είμαι δημιουργός, είμαι αρχιτέκτονας ενός μουσικού έργου, επιλέγω το υλικό μου από την αρχή και αυτό πρέπει να έχει συνέπεια, και στόχος του συνθέτη είναι να ακολουθεί τους κανόνες του ίδιου του υλικού που έχει επιλέξει, ας είναι και 2 νότες. Η 5η συμφωνία του Μπετόβεν, το πρώτο μέρος, έχει βασιστεί σε 2 νότες. Παμ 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 παμ. Μη ύφεση το. Παμ παμ παμ. Αυτό το ίδιο μοτίβο έχει μεταφερθεί στη δεσπόζουσα που λέμε 1/5. Παμ παμ παμ. Και αν παρατηρήσετε, είναι το ίδιο μοτίβο που γίνεται σε μεγένθηση ή σε σμίκνηση και εξελίσσεται. Ο
Μπετχόβεν λοιπόν είναι καλός συνθέτης όχι επειδή μας αρέσει η μουσική του ή κάτι άλλο, αλλά είναι καλός συνθέτης επειδή ο τρόπος που έχει διαχειριστεί το υλικό του είναι συγκλονιστικός. Ο Μπαχ στην πρώτη version, στα πρώτα 11 μέτρα, έχει αναπτύξει το υλικό του 800%. Στην ουσία ξεκινάει από ένα ντο ρε, ένα τόνο, το οποίο το μεταφέρει στην επόμενη βαθμίδα της κλίμακας και αυτό μεταφέρεται στο επόμενο τετράχορδο με την απάντηση του μοτίβου και όλα αυτά που έχει το μπαρόκ. Άρα ο μεγάλος Μπαχ, γιατί για εμάς τους μουσικούς είναι γνωστό ότι είναι ο Μπαχ και οι άλλοι, είναι ο Μπαχ μια κατηγορία μόνος του και όλοι οι υπόλοιποι συνθέτες, ακριβώς γιατί ο τρόπος που ανέλυσε και επεξεργάστηκε το υλικό του ο συνθέτης είναι τέλειος. Είναι απλά συμμετρικός, απόλυτος, χωρίς καμία περιδινότητα και μπορεί να αναλυθεί όχι με έναν τρόπο μόνο. Γι' αυτό και σε κάθε κατηγορία πτυχίου βασικό ρεπερτόριο είναι ο Μπαχ. Σε κάθε πτυχίο οργάνου μια κατηγορία μόνη της είναι Μπαχ. Αυτά τα όλεγα για σήμερα. Κάποιες σκέψεις λίγο πιο μουσικές, λίγο πιο φιλοσοφικές. Αυτό λοιπόν ήταν το δεύτερο επεισόδιο του podcast μας. Πρόκειται να έχουμε αρκετούς ενδιαφέροντες καλεσμένους από όλο το φάσμα των τεχνών, μουσικούς, σκηνοθέτες, ηθοποιούς και γενικά είναι καλοδεχούμενοι όσοι θα ήθελαν να πούν κάτι στο κοινό και να ακουστεί για τον οποιοδήποτε λόγο, ας έχει σχέση με τη μουσική ή όχι. Τα πάντα έχουν σχέση και με τη μουσική και ο λόγος είναι ότι είμαστε μουσική. Δεν κάνουμε μουσική, ούτε ακούμε μουσική. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε καλά.